σε αυτήν. Όλα αυτά θα γίνουν. Μόνο χρειάζεται να προσευχόμαστε. Κατανοούσε καλά ότι ο μεγαλύτερο κίνδυνο δεν βρίσκεται μόνο στου εξωτερικού εχθρού, αλλά και στι εσωτερικέ διαιρέσει. Τα λόγια του ηχούν σήμερα προφητικά. Δεν χρειάζεται στην Ουκρανία άλλου εχθρού όταν οι ίδιοι οι Ουκρανοί είναι εχθροί μεταξύ του γεμάτοι αμοιβαία μίσο όσο στις εθνικές υποθέσεις θα βάζουμε το ατομικό μας συμφέρον πάνω από το κοινό κολό, τόσο η γενική υπόθεση δεν θα μπορέσει να πρότευσει. Η ανεξαρτησία λοιπόν δεν είναι μόνο πολιτική πράξη, είναι κατάσταση της καρδιάς. Είναι η ικανότητα να βάζουμε το κοινό καλό πάνω από τις προσωπικές φιλοδοξίες. Ο Σεπτίτσκι έγραφε «Το κοινό καλό Κάνει από τους ανθρώπους ένα σώμα, κάνει ε, αυτό οδηγεί στην κατανόηση ότι το γενικό είναι το προσωπικό σου καλό και ο πλησίον είναι σαν εσύ ο ίδιος. Τόνιζα επίση ότι το κλειδί για την μεταμόρφωση τη Ουκρανία βρίσκεται μέσα τη. Μπορεί να μας, για μα ε, είναι δύσκολο να αλλάξουμε τι εξωτερικέ συνθήκε, αλλά πάντοτε μπορούμε να αλλάξουμε τον εαυτό μα. Και αλλάζοντα τον εαυτό μα, αλλάζουμε το κράτο. Αυτή την μεταμόρφωση την βλέπουμε σήμερα, όταν οι Ουκρανοί ενώνονται και βάζουν το κοινό καλό πάνω από το προσωπικό. Όταν οι υπερασπιστέ μα θυσιάζουν την ζωή του για όλου εμά. Όταν οι γιατροί ξαγρύπνουν και εργάζονται αξεκούραστα για να σώσουν ζωέ, συχνά διακιντεύοντα και οι ίδιοι, είτε στο μέτωπο είτε στα μετοπίσθεν. Όταν οι διασώστε, οι πυροσβέστε και άλλε υπηρεσίε τρέχουν να βοηθήσουν, παρόλο που πολλέ φορέ γίνονται στόχου εχθρικών επιθέσεων. Όταν οι θελοντέ προσφέρουν τον χρόνο, του πόρου και την καρδιά τους για να μην καταρρεύσει το μέτωπο. Όταν οι μητέρε βυθισμένε στον πόνο θυσιάζουν τα παιδιά τους για να σωθεί η Ουκρανία. Όταν οι πίστοι κρατούν το πνευματικό μέτωπο προσεύχονται, νηστεύουν και εκτεγούν τον Κύριο να διαφυλάξει την ζωή, να προστατέψει την Ουκρανία και να δώσει σε όλους μας δύναμη μέχρι την τελική νίκη. Είναι επίση όλο ο πολιτισμένο κόσμο που στέκεται στο πλευρό μα, στηρίζοντα την ενότητα και την ακυριότητα, την ανεξαρτησία και την κυριαρχία μα ανάμεσά τους και η Ελλάδα, που φιλοξενεί Ουκρανούς και τους βοηθά σε όλους τους τις ανάγκες. Ο Μητροπολίτης Ανδρέας έβλεπε στην Ουκρανική γλώσσα τον κύριο παράγοντα της ενότητας. Γνώριζε καλά τον Ανατολικό μας εχθρό και το πώς θα να καταστρέ... να επιχειρούσε να καταστρέψει την γλώσσα μας για να επηρεάσει την σύνδεση των ανθρώπων. Ο πιο σημαντικό παράγοντα ενότητα είναι η ουκρανική γλώσσα. Χωρί πνευμα... πνευμα... πνευματική ενότητα, χωρί σεβασμό στην μητρική γλώσσα, στον πολιτισμό και στι παραδόσει, δεν υπάρχει αληθινή ανεξαρτησία. Αγαπητοί φίλοι, η ανεξαρτησία είναι ευθύνη. Απαιτεί από εμά σοφία πάνω από δύναμη, προσευχή πάνω από φιλοδοξία, ενότητα πάνω από διαίρεσει ας εξπληρωθεί μπροστά στα μάτια μας η προφητεία του Σεπτίτσκι, να γίνει η Ουκρανία κράτος ειρηνικό, ισχυρό και μεγαλόπρεπο, κράτος που προσφέρει στον κόσμο τον πολιτισμό του, την πνευματικότητα του και την αγάπη του για την ελευθερία. Σήμερα μπροστά στις προσκλήσεις του πολέμου και της αντικείας, ας θυμόμαστε τα λόγια του. Όλα αυτά θα γίνουν. Μόνο χρειάζεται να προσευχόμαστε. Και πράγματι με προσευχή, εργασία, θυσία και ενότητα θα διατηρήσουμε και θα παλαπλασιάσουμε τον τόρο της. Ανεξαρτησία μας, ανεξαρτησία μας. Δόξα στην Ουκρανία.

Брати і сестри, ми пропонуємо знову ж таки разом звершити молитву, яка усім нам відома, і це фактично духовний гімн нашої країни. Боже великий, єдиний нам Україну храни. Боже великий єдиний нам. Той разом ми пам'ятаємо, що незалежність ніколи не дається раз і назавжди. Її захищають хоробрі воїни, її плекання та зміцнення, можливі лише через солідарність. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав найдорожче своє життя за, за, за незалежність України. Прошу хвилину мовчання, вічна пам'ять героїв. Сімера, мира, та фаштикома столімазі, тимо масте, оти, і нексартесія, де не потеря до мене. την υπερασπίζονται για νέοι στρατιώτε, την καλλιεργούμε και την ενδυναμώνουμε μέσα από την αλληλεγγύη. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ εκείνου που έδωσαν τον πολυδημότερο αγαθό, την ζωή του, για την αναξευτησία τη Ουκρανία. Παρακαλώ, ένα λεπτό σιγύς, σε σε όλα του μήνε. Today, as we stand together, we remember that independence is never taken for granted. It is defended by brave soldiers, nurtured and strengthened through solidarity. We will never forget those who gave their most precious, their lives, for Ukraine's independence. Please, a minute of silence. you σας δαπρόσωτε πάνω Αθανάσιο Σαχήμα μέσα στο στούτνη καμέρα πίν της πιτάνης του Τσέλνου το εντεγράτσι με γραμμή και Τώρα θέλω να καλωσορίσω τον κύριο Αθανάσιο αντιδήμαρχο και την κοινωνική με και προσφύγων. Like Χήμωνας, of Athens, for social integration of immigrants and refugees. Η πρόσκλησή σα αποτελεί μια μεγάλη τιμή για μένα και σα ευχαριστώ πολύ. Βρίσκομαι εδώ για να σα εκφράσω για μία ακόμα φορά τη στήριξη του Δήμου τη Αθήνα, του Δημάρχου τη πόλη Χάρη Δούκα και τη δική μου προσωπικά στον αγώνα που κάνετε για ελευθερία και η δημοκρατία. Η καιρή είναι δύσκολη. Όλοι μα παρακολουθούμε τι εξελίξει με συγκρατημένη αισιοδοξία και μεγάλη ανησυχία. Ο πόλεμο αυτό πρέπει να τελειώσει άμεσα. Είναι αδιανόητο, κάποιε εκατοντάδε χιλιόμετρα από αυτήν εδώ την πλατεία, να ενοσκοτώνονται νέοι άνθρωποι εξαιτία ενό παρανοϊκού δικτάτορα. Είναι αδιανόητο, κάποιε εκατοντάδε χιλιόμετρα από αυτήν εδώ την πλατεία, να δολοφονούνται βάναυσα, άμαχοι, γυναίκε, παιδιά, ηλικιωμένοι, όπω συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία. Και όπω συμβαίνει δυστυχώ και σε άλλε περιοχέ τη γη, στη Μέση Ανατολή και την Αφρική. Ειρήνη τώρα λοιπόν, αλλά δικαιοσύνη τώρα. Γιατί είναι άλλο μια πραγματική ειρηνευτική συμφωνία και άλλο μια άνεφορο ειδικολόγηση, όπω αυτή που θέλει να επιβάλλει ο εισβολέα Πούτιν, αυτό που έχει άδικο, αυτό που είναι αποκλειστικά υπεύθυνο για αυτό το μακελιό, όχι από το 2022, αλλά από το 2014. Και όχι μόνο στην Ουκρανία, αλλά και στη Γεωργία. Εδώ θα ήθελα να αναφερθώ στι ουκρανικέ κοινότητε τη Αθήνα, οι οποίε είναι ιδιαίτερω δραστήριες και συμμετέχουν ουσιαστικά στη συνεδριά του Συμβουλίου Ένταξη Μεταναστών και Προσφύγων. Προσωπικά σα ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεισφορά σα. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλε, θέλω να ξέρετε πω σα τιμούμε, σα θαυμάζουμε. Θαυμάζουμε το κουράγιο σα το ότι μπορείτε να ακόμα να χαμογελάτε τη στιγμή που δικοί σας άνθρωποι κινδυνεύουν να χάσουν τη ζωή τους όχι μόνο στα χαρακώματα, αλλά και μέσα στα σπίτια τους. Ελπίζουμε ο εφιάλτης αυτός να λήξει σύντομα με όσο το δυνατόν καλύτερο και δίκαιο τέλος. Ωστότε η πόλη της Αθήνας θα στέκεται δίπλα στην Ουκρανία. Θα στέκεται δίπλα σας. Ελπίζω τώρα να το πω σωστά. Μνόχα για λίτα Ουκρανία. Ευχαριστώ. Με τα κόζαρα τη βιτάτα του Σβηλάνου Πετροπολού, Αστουπνικαβόλοβε, Πιλκή, Βρεκυπουκράινγκ, Μεχαρακάλα Σereso, Μεκητίνκη, Σβηλάνου Πετροπολού, Αναπειρατρία, Πρόεδρο, Ενωσίσ, Ελνών, τη Ουκρανία, στην Ελλάδα. We are also glad to welcome here Σβηλάνου Πετροπολού, the Deputy President of Greeks of Ukraine and Greece. Друзі, сьогодні ми зібрались тут, в самому центрі Афін, аби відзначити 34-ту річницю незалежності України. Це не просто дата в календарі, це символ свободи, гідності та незламності народу, який бореться за своє право жити в мирі на своїй землі. Вже четвертий рік Україна героїчно протистоїть жорстокій агресії з боку Росії та понад 11 років. Триває війна, яку веде Кремль проти нашої країни. У цій боротьбі постраждали сотні тисяч українців, серед них і етнічні греки України. Наші земляки з Маріуполя, з Волновахи, Мелітополя, Бердянська, Херсону, Запоріжжя, Харкова. Вони втратили домівки, рятуючись від війни, але не зламались. Від імені спілки греків України в Греції я хочу висловити щиру подяку грецькому уряду, місцевим громадам і простим громадянам за солідарність, гостинність і потужну підтримку, яку вони надають українським біженцям. Греція стала для багатьох новим домом, тимчасовим, але безпечним і теплим. Зв'язки між Україною та Грецією глибокі та давні. Ще з античних часів грецькі міста колонії на узбережжі Чорного моря стали частиною нашої спільної історії. У 1821 році, саме з Одеси, українського міста з потужною грецькою громадою почалось національне визволення Греції. І сьогодні, в час нових викликів, наші народи знову разом. Ми, греки України та українці в Греції. Є живим містком між двома країнами. Ми знаємо ціну свободи, знаємо, що таке зберігати культуру та мову під загрозою. І ми знаємо, що перемога можлива лише у єдності. Нехай ця річниця стане не лише вшануванням нашого спільного минулого, але й вірою у майбутнє. Майбутнє, де Україна вільна, європейська, сильна, де кожен з нас зможе повернутись додому не в руїни, а в оновлену країну миру та гідності. Агабітифілі сімерасе на диомостеростин кардяти сафінаш. Я натимішу матин тріакости тетаєпетео тиса на ксартисіясти сукраніас і мера в ти. Δεν είναι απλώ μία ημερομηνία στο ημερολόγιο. Είναι σύμβολο ελευθερία, αξιοπρέπεια και τη ακατα... ακατάλλητη δύναμη ενό λαού που αγωνίζεται για το δικαίωμά του να δει ειρηνικά στη δική του πατρίδα. Εδώ και τέσσερα χρόνια η Ουκρανία αντιστέκεται με ηρωισμό στη σκληρή ρωσική επιθετικότητα. Ενώ ο πόλεμο που επέναμε το Κραμλίνο διαρκεί ήδη πάνω από 11 χρόνια. Σε αυτόν τον αγώνα υπέφεραν εκατοντάδες χιλιάδες Ουκρανοί. Ανάμεσά τους και πολλοί Έλληνες της Ουκρανίας. Οι δικοί μας άνθρωποι από την Μαριούπολη, τη Βαλναβάχα, τη Μαλιτόπολη, το Μπερντιάνσκ, τη Χερσόνα, τη Ζαπορίζια, το Χάρκοβο, έχασαν τα σπίτια τους, Αναγκάστηκαν να ξεριδοθούν, αλλά δεν λύγησαν. Εκ μέρου τη Ένωση Ελλήνων τη Ουκρανία στην Ελλάδα, θα ήθελα να εκφράσω την ειλικρινή μα ευγνωμοσύνη προ την ελληνική κυβέρνηση, τι τοπικέ κοινωνίε και κάθε πολίτη αυτή τη χώρα για την αλληλεγγύη, τη φιλοξενία και τη δενεόδορη στήριξη που προσφέρουν στους Ουκρανούς πρόσφυγες. Η Ελλάδα έγινε για πολλούς ένας νέος τόπος, προσωρινός ίσως, αλλά ασφαλής και δεστός σαν πατρίδα. Οι δεσμοί ανάμεσα στην Ουκρανία και την Ελλάδα είναι βαθοί και μακραίων. Από την αρχαιότητα οι ελληνικές ακτές στις ακτές του έξινου πόντου υπήρξαν κομμάτι της κοινής μας ιστορίας το 1821 από το Οδυσσό, την Ουκρανική πόλη με την ακμαία ελληνική κοινότητα, ξεκίνησε η Εθνική Παλαιογενεσία της Ελλάδας. Και σήμερα, σε εποχές νέων προσκλήσεων, οι λαοί μας ξεστέχονται ξανά, πλάι-πλάι. Εμείς, οι Έλληνες της Ουκρανίας και οι Ουκρανοί που ζούμε στην Ελλάδα, αποτελούμε μία ζωντανή γέφυρα ανάμεσα στις δύο χώρες μας γνωρίζουμε την αξία της ελευθερίας. Γνωρίζουμε τι σημαίνει να διατηρείς την ταυτότητα, τη γλώσσα και τον πολιτισμό σου κάτω από απειλή. Και γνωρίζουμε ότι η νίκη είναι εφικτή μόνο μέσα από την ενότητα. Ας γίνει η σημερινή επέτειος όχι μόνο μια ευκαιρία να τιμήσουμε το κοινό μας παρελθόν, αλλά και να πιστέψουμε στο μέλλον ένα μέλλον όπου η Ουκρανία θα είναι ελεύθερη, ευρωπαϊκή και ισχυρή. Ένα μέλλον όπου όλοι θα μπορέσουμε να επιστρέψουμε στην πατρίδα μας, όχι στα ερήπια, αλλά σε μια ανακαινημένη χώρα ειρήνης και αξιοπρέπειας. Χρόνια πολλά Ουκρανία, δόξα στην ελευθεριά, σλάβα Ουκρανία! Український народ продовжує демонструвати надзвичайну силу, і ми вдячні за дружбу та підтримку в Греції та міжнародної спільноти у ці складні часи. Нехай ця подія нагадує нам не лише про досягнення минулого, а й про майбутнє, яке ми будуємо разом вільну, мирну та процвітаючу Україну в об'єднаній Європі. Дякую вам за те, що ви тут, за те, що стоїте поруч з Україною, розділяєте з нами цей особливий день. Слава Україні! να βέλουμε σε βιβλία, διάκου για το βάλω. Ο γραπικό λαό συνεχίζει να δείχνει αξιοθαύμαστη δύναμη και είμαστε ευγνώνονται για την φιλία και την στήριξη τη Ελλάδα και τη διεθνώ κοινότητα σε αυτέ τι δύσκολε στιγμέ. Μα θέλει και θυμίζει η σημερινή επέτειο όχι μόνο την κατορθώματα του παρελθόντο, αλλά και το μέλλον που οικοδομούμε μαζί. Μια ελεύθερη, ειρηνική και ευημέρουσα Ουκρανία σε μια ενωμένη Ευρώπη. Σα ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ, που στέκεστε στον πλευρό τη Ουκρανία και που μοιραζόμαστε μαζί αυτή την ξεχωριστή μέρα. Εντόξα στην Ουκρανία. The Ukrainian people continue to show extraordinary strength, and we are grateful for the friendship and support of Greece and the international community in these challenging times. Let this commemoration remind us not only of Ukraine's past achievements, but also of the future we are building together a free, peaceful and prosperous Ukraine in a united Europe. I thank you for being here, for standing with Ukraine and for sharing this special day with us. Slava Ukraini. Thank you everyone for attending this meeting. It is over. Ага піти, Україні! України, шановні греки і шановні українці, лего мекиценню кривага Оксана, як прошу прошу мати в ладош. Мене звати Кисеню Кривага Оксана, і я є президентом об'єднання професійного, яке бореться за права українців, тут, українці, греці. Хотіла би до вас звернутись неофіційно. День незалежності є раз у рік. Але скільки нам треба бути незалежними? 365 днів, кожного дня, перемагаючи у собі приниження, які ми можемо зустрічати, кожного дня борчись за своє українське я. А гапіти Елінець. κάθε μέρα παλεύουμε για την ειδικότητά μας, για την ταυτότητά μας. Ποιοι είμαστε, όχι μια μέρα σήμερα, 365 μέρες του χρόνου. Θέλουμε από εσά τη στήριξη πραγματική. Όχι μόνο να πείτε δόξα στην Ουκρανία, να κάνετε κάποια πράξη. Δεν θέλουμε θεωρητικά να αγαπάτε την Ουκρανία, ενώ τους πραγματικούς Ουκρανούς. Ουκρανούς και όλους άλλους που είναι εδώ και δίνουν την αγάπη στη χώρα αυτή. Μαζί θα νικήσουμε. Για το μαϊσούμε περαιμόζεμο, η Νικόλε με είναι ποβήνη, πτσόμου σου μιλβάτησα. Παραστάνετε χωρίτε που τσουζείχ στο По всяких тіктоках і фінансуйте українські сторінки і українських хлопців на війні. Дякую, хто дякую, у вас дякую. є знайомим? Прошу долучатися. на я, я георгені кінотіта. Ela lá tem a foto Marina e Maia. Ora, ora, ora. Ok. Πρώτο, πρώτο, να βγει κύριε Γιάννη κάτι και μετά κύριε ε, ε Κύριε Γιάννη, παρακαλώ πάρα πολύ. Αγαπητοί μου Ουκρανοί, Ουκρανές, αγαπητοί μου Ουκρανοί, Ουκρανές συμπατριώτες μας, είμαστε περήφανοι που, που μένετε στην Ελλάδα. Και, και, και μου θυμίζετε τους προγόνους μου πριν ένα αιώνα που ήρθα στην Ελλάδα γιατί είμαι γνήσιος Μικρασιάδης. Και θα πω τον Ουκρανικό ύμνο στα ελληνικά. Ζεις <Συκρανίου> με δόξα Ουκρανία και μελευθερία με Ουκρανοί μας, αδελφοί μας έχουμε θυσία και να λιώσουν οι εχθροί μας σαν τον ήλιο στα άλλα και ξημέρωσε στον τόπο στο δικό μας